Καλό σας μεσημέρι. Για άλλη μια μέρα, εγώ εδώ, αλλά σε λίγο θα είναι και η υπόλοιπη παρέα για να σας δείξουμε όλα αυτά που φέρνει η αγορά για το φετινό χειμώνα. Και αυτή την ημέρα σήμερα δεν θα σας δείξουμε όσον αφορά έτσι, τα μάλινα, θα σας δείξουμε κάτι πιο βραδινό. Βραδινές δημιουργίες, βραδινές τουαλέτες, φορέματα για εκείνες τις γυναίκες που θέλουν να αποκτήσουν κάτι ιδιαίτερο για τις ιδιαίτερες περιπτώσεις που είναι καλεσμένες. Ένα κατάστημα που έχει μια αρκετά μεγάλη συλλογή βραδινών φορεμάτων, αλλά βέβαια και θα συναντήσετε εκεί και μια πιο casual ρούχα, είναι το κατάστημα Showroom που βρίσκεται στον Άγιο Μινά. Πολλές δημιουργίες, πολλά χρώματα, μια που οι σχεδιαστές φέτος για τις βραδινές αυτές τις εμφανίσεις των γυναικών δίνουν πολύ έμφαση και στο χρώμα αλλά και στη λεπτομέρεια. Πούλες, παγιέτες, φτερά, έντονα κόκκινα χρώματα, το μπλε βαθύ του και το λίγο πιο έντονο του ουρανού. Είναι πολλά από αυτά που θα συναντήσετε στο showroom και από αυτά που θα σας δείξουμε εμείς σήμερα. Ένα καλό μεσημέρι στο Στέλιο που είναι δίπλα μου. Και θα τονίσω έτσι λίγο σε αυτά που σήμερα θα δείξουμε, για Πάντα να ξέρει για τις φίλες του, του αγαπημένου του φίλου, τη γυναίκα, τι θα προτείνει. Γεια σας. Και... Εμένα δεν μου είπες τίποτα. Γεια σου, Ανδριανή. Είχα μία δουλειά, έγραφα κάτι πράγματα, κάτι σημείο. Είπαμε ότι εμείς δεν μιλάμε, το ξεχνάμε αυτό. Δεν το λέμε εμείς οι άλλοι, το λένε. Γι' αυτό. Μην μπερδεύεσαι. Ναι, όχι, απλά κάνω έτσι ένα παιχνίδι. Να πω λοιπόν ότι ένα από τα χρώματα που φέτος θα συναντήσετε όχι μόνο στα πιο casual ρούχα αλλά και στις βραδινές αυτές εμφανίσεις σας είναι το πολύ έντονο κόκκινο. Ταιριάζει πολύ στην μεσογειακή γυναίκα, αναδεικνύει κατά πολύ τη θηλυκότητα, απλά πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικές στο μήκος, στη γραμμή του ρούχου και φυσικά πώς θα το συνδυάσετε. Σε όλες πάει και σε μελαχρινές και σε ξανθές. Ναι. Κατερίνα, το κόκκινο φόρεμα που είναι εκτυφλωτικό, είναι έντονο, όταν έχει ιδιαίτερες λεπτομέρειες όπως αυτό εδώ το φόρεμα, καλό είναι να μην στολιστείτε πολύ. Επίσης όταν φορέσετε ένα έντονο χρώμα όπως αυτό που μας προτείνει το showroom, καλό είναι και το μακιγιάζ σας να είναι λίγο πιο απαλό. Και τα παπούτσια φαντάζομαι ουδέτερα τώρα. Μπορεί να βάλετε ένα ουδέτερο χρώμα, μπορείτε να φορέσετε το μαύρο για να κάνετε μία αντίθεση που συλλογούνα το κόκκινο με το μαύρο είναι μία από τις σύνηθες αντιθέσεις. Αλλά αυτό που προτείνουν πολλοί είναι ο συνδυασμός πιο extreme με το animal print στα παπούτσια. Ναι, έχεις δίκιο. Μπορείτε να βάλετε βέβαια και ένα μπλε βαθύ, που επίσης θα κάνει πολύ έτσι, ιδιαίτερο συνδυασμό. Είναι ένα πολύ σεξι φόρεμα. Πολύ σεξι, με έναν ώμο. Σε κόκκινο με συνδυασμούς όμως λίγο με animal, με μαύρο άσπρο. Βλέπουμε ότι άλλη μια πρόταση από το showroom είναι αυτή εδώ. Συνδυάζει και το λαχούρι και το ζεμπρέ. Και τη δαντέλα και το σατέν και τη διαφάνεια. Και την οργάντζα. Γενικά πολλά υφάσματα παίζουν μαζί. Συνδυάζονται όμορφα, αρμονικά. Και σίγουρο είναι ότι όλα τα φορέματα, ακόμα και αυτά τα λίγο πιο εκεντρικά, αναδεικνύουν την γυναίκα και σίγουρα είναι και έτσι πρωτότυπα. Αν δεις μεμονωμένα τα στοιχεία, θα έλεγες πώς μπορούν να συνδυαστούν. Εγώ δεν θα το έλεγα πολύ κεντρικό. Είναι απόλυτα ισορροπημένο. Απόλυτα ισορροπημένα τα στοιχεία μεταξύ τους. Είναι πολύ ωραίο φόρεμα. Είναι ισορροπημένο γιατί συνδυάζει το κόκκινο με το ασπρόμαυρο που ταιριάζει πολύ όμορφα. Και απλά για να σπάσεις λίγο αυτή την αντίθεση βάζεις και το πράσινο. Εδώ τα αξεσουάρ σας καλό είναι ένα πολύ απλό σκουλαρίκι ή ακόμα και τίποτα να μην φορέσετε. Και τα παπούτσια, το μαύρο κλασικά ή μπορεί να παίξετε και με το λαδί που έχει το δείξε μας φόρεμα. και την πλάτη, Ειρήνη. Είναι εξίσου όμορφο και πίσω. Ναι, έχει μακρύ μαλλί. Ανοιχτή. Κοψίματα στους ώμους. Είναι όμορφο, είναι περιποιημένο και δουλεμένο στη λεπτομέρεια αυτό το φόρεμα. Είναι θηλυκό φόρεμα. Ναι, ακριβώς. Ειρήνη, σε ευχαριστούμε. Σε κόκκινο επίσης, μια που ξεκινήσαμε από την κατηγορία του κόκκινου, είναι και αυτό. Πιο απλή η γραμμή του, παρόλα αυτά έχει την ιδιαιτερότητα με τον ένα ώμο και το λουλούδι για να το κάνει λίγο
πιο ιδιαίτερο. Ταφταδένιο. Ταφταδένιο, ναι. Ίσια γραμμή. Αυτό ταιριάζει σε όλα τα σωματότυπα. Από μια αδύνατη γυναίκα μέχρι και μια που έχει παραπάνω κιλά, γιατί πέφτει ίσια στο σώμα, επομένως δεν προσθέτει. Και την κολακεύει περισσότερο. Και μην ξεχνάτε ότι πάντα, αν θέλετε να βάλετε και κάτι πιο στενό, μην φοβάστε να επιλέξετε να φορέσετε και ένα λαστέξ από μέσα, το οποίο θα σας κρατάει πάρα πολύ ωραία για αυτά τα φορέματα. Πάμε στο αγαπημένο μπλε ρουά. Και πάμε στο αγαπημένο μπλε. Ένα από τα χρώματα, από το μπλε ανοιχτό, ηλεκτρικ μέχρι το μπλε βαθύ, θα συναντήσουμε φέτος στη μόδα και στις βραδινές εμφανίσεις, αλλά και στην καθημερινότητά μας. Ένα χρώμα που το επέλεξαν, νομίζω, στην Νορμανδία όταν ήθελαν να φτιάξουν ένα φόρεμα της Βασίλισσας, και από εκεί όλοι οι κλωστοϊφαντουργοί επέκλεξαν και δημιούργησαν αυτό το χρώμα, και από τότε είναι το μπλε το βασιλικό του Ρουαγιάλ. Ναι, ακριβώς. Ένα φόρμα πολύ ιδιαίτερο επίσης, το βλέπουμε γιατί είναι πλυσαριστό, πάλι με ένα ώμο. Φαντάζομαι ότι κολακεύει και σώματα με παραπάνω κιλά και σίγουρα κομψές σιλουέτες τους χαρίζει παραπάνω. Αυτό τώρα μπορείτε να το συνδυάζετε με ένα nude, ένα δηλαδή παλ άχρωμο παπούτσι, μέχρι και με χρώμα απάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Στις μπλε αποχρώσεις, μην ξεχνάμε ότι φέτος η μόδα, και το προτείνουν και από το κατάστημα Showroom, εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν οι ολόσωμες οι φόρμες. Βλέπετε εδώ μια υπέροχη μεταξωτή φόρμα, την οποία μας προτείνουν για τη χειμερινή κολεξιόν. Ναι. Τα ρούχα ούτως ή άλλως, τα πιο βραδινά, είναι ούτως ή άλλως είναι πιο ανάλαφρα, αλλά την έχετε για όλη τη χρονιά. Είναι πολύ ωραίο. Τώρα μπορείτε να προσθέσετε μία ζώνη είτε λεπτή είτε πιο φαρδιά. Φέτος βέβαια περισσότερο παίζουν οι λεπτές ζώνες στη μέση. Και έχει πάρα πολλές δυνατότητες να το κάνετε έτσι ένα πολύ γκλάμουρ βραδινό με χρυσά κοσμήματα ή με μεταλλικές αποχρώσεις, ανάλογα τι σας αρέσει πιο πολύ. Είτε μπορεί να το παίξετε και λίγο με πιο μπόχο διάθεση, βάζοντας απάνω γούνινο γυλαικάκι να πέφτει, με τα ανάλογα παπούτσια, και κάνετε μια. Τι παπούτσι βάζουμε με τέτοιο ρούχο, κλειστό, πίπτο, εξαρτάται τώρα την εμφάνιση. Μπορείτε να βάλετε ένα κλειστό. Εξάλλου φέτος είναι τα Oxford, τα μποτάκια. Όπως αυτά που φοράτε. Ναι, για μια βραδινή εμφάνιση μπορείτε να βάλετε κάτι πιο ανοιχτό, όπως αυτό που είπε στο πίπτο. Επίσης μπλε, μια που παίζαμε και λίγο πριν με τα Animal, έχετε δει, γνωρίζετε όλοι ότι γενικά το Animal print τόσο στις καφέ μπέζ αποχρώσεις όσο και στο ασπρόμαυρο το συναντάμε πολύ. Μια άλλη εκδοχή, όπως το προηγούμενο που είδαμε με το κόκκινο, είναι και το μπλε, με το μπλε. Ιδιαίτερες λεπτομέρειες, γιατί είπαμε ότι οι σχεδιαστές γενικά στις βραδινές εμφανίσεις δίνουν πολύ έμφαση και ένταση στη λεπτομέρεια. Εδώ το βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό που δένει στο λαιμό, το χρώμα, για να σπάσει την μονοτονία του ασπρόμαυρου. Πάμε να δούμε κι άλλα. Και περνάμε βέβαια στο κλασικό το μαύρο, ένα μαύρο φόρεμα που αν δεν έχετε ή και αν έχετε ποτέ δεν είναι αρκετό. Το ένα. Απλό φορεματάκι μαύρο, όμως θα δείτε, δεν ξέρω αν φαίνεται και καλά, η λεπτομέρειά του στο τελείωμά του. Οι καρδούλες που δημιουργούν έτσι ένα παιχνίδισμα, καθώς και το πλυσάρισμα που κάνει στο πλάι. Αν γυρίσει λίγο η Κατερίνα, ίσως μπορέσουμε. Επίσης ένα φόρεμα το οποίο μπορεί να συνδυαστεί και με και να φορεθεί και από γυναίκες λεπτές, αλλά και πιο εύσωμες, με κάποια κιλά παραπάνω. Σεσίλια, περνώντας λίγο καιρός και θα είναι πιο ψυχρός, μπορούμε να βάλουμε αυτό ένα πακαλσόν, ή θα το μπουκώσει? Μπορούμε. Γενικά το πακαλσόν εξακολουθεί να είναι φέτος. Θα το συναντήσουμε βέβαια και σε πάρα πολλές έντονες αποχρώσεις. Να έρθει και η Μαρίνα να δούμε ένα άλλο στυλ πιο νεανικό, με μαύρο κολάν.